Γεια σας παιδιά, Zombie Super Gamer εδώ και επιστρέφουμε σε ένα βίντεο. Αυτή τη φορά θα κάνουμε unboxing το FIFA 17 για το PlayStation 3. Το πήρα 60€ από τα Public. Όπως βλέπετε, είναι όλο καινούριο. Για να δούμε τι έχει μέσα. Βλέπετε έχει το CD, το Ultimate Team, λέει κάτι για το Ultimate Team και εδώ είναι κάτι για το setup, κάτι, τέλος πάντων. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να κάνω και βίντεο με το FIFA 17, γιατί έχω για το PlayStation 3 για να κάνω record, και πείτε μου αν θέλετε. Πάντως γουστάρω τη φάση και θα το ξεκινήσω το συντομότερο δυνατόν. Ξαναβλέπετε και είναι και αυθεντικό. Εδώ λέει άνω των 3. Δεν ξέρω αν είναι άνω των 3. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα comment, κάντε και ένα subscribe να βοηθήσετε το κανάλι. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.